Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο Printcast νούμερο 1. Κοντά σας έχετε την κυρία Αλεξάνδρα Κωνσταντίνου. Γεια σας. Και εμένα τον Χρήστο Μουσικού. Όπως βλέπετε σήμερα να κάνουμε ένα podcast το οποίο θα έχει τα επίκαιρα της χώρας και άλλων τόπων. Κωσίας. Οπότε σε τούτο podcast το πρόγραμμα θα είναι κάποια σημεία, κάποια πράγματα που γενικά στον κόσμο της εβδομάδας, την εβδομάδα που μας επέρασε, πράγματα που βλέπουμε στο TikTok, ένα πριν της εβδομάδας. Και η μαμά μου. Sorry μαμά. Και αφού του φτάσουμε τους 50 subscribers στο YouTube, να ξεκινήσουμε το πριν της εβδομάδας να το κάνουμε giveaway κάθε εβδομάδα. Λοιπόν, Τι είναι το πριν της εβδομάδας? να καταλάβουμε ο κόσμος την πορεία που να το δείξουμε. Είναι ωραίο να το εξηγήσεις τώρα, γι' αυτό λέω. Μπορεί να είναι ένα phone stand, κάποια accessories που μπορούν να βοηθήσουν. Το πριν στην της εβδομάδας καθημερινή ζωή. βασικά είναι ηλίθια μικρά gadgets. Αυτό Ναι, είναι. μπορείτε να το πείτε και έτσι. Ηλίθια με την έννοια του ότι είναι fun να τα έχει κάποιος, αλλά θα τα αγοράζαμε αν μας τα δώκουν καλώς. Γιατί Δεν μας τα όχι? δώκουν, δεν έχασε και εγώ. Κα- Εκτός και αν κάποιος έχει κάποιον ενδιαφέρον και θέλει να αποκτήσει κάτι. Επίσης μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Instagram. Θα κάνουμε ένα μικρό τηλεφωνικό διάλειμμα, διότι μας παίρνουν τηλέφωνο και είναι αρκετά σημαντικό. Επιστρέψαμε από το τηλεφωνικό διάλειμμα γιατί θυμηθήκαν μας όλοι από ό,τι φαίνεται. Μόλις ξεκινήσαμε γύρισμα. Οπότε είπαμε για το πριν της εβδομάδας στους 50 subscribers και μετά κάθε εβδομάδα να κάνουμε ένα giveaway τσίζο που να δείχνουμε. Επίσης θα σχολιάζουμε κάποια βίντεο. Είπες το και πριν. Α, είπα το. Ναι, προχώρα στο... Αποσυντονίσαμε και φταίω εγώ. Εντάξει. Οπότε να ξεκινήσουμε. Θέλεις να ξεκινήσεις ή ξεκινώ? Εσύ είσαι ο host. Οκ, ξεκινώ. Τούτη την εβδομάδα ξέρουμε ότι είναι Eurovision. Ναι. Είναι αδιάφορο για μένα, δεν ξέρω για σένα. Να σου πω την αλήθεια, δεν παρακολουθώ. Μόνο αν θα μου το βγάλει στο TikTok και με ξέρω 5-6 τραγουδιά τα οποία να πάσει της Ελλάδας, της Κύπρου, Βουλγαρίας. Ναι. Παράγκα, δεν ξέρω, εμπνεύστηκε που τι εμπνεύστηκε. Όχι πως ο Ακύλας... Ναι, βάλε προσπάθεια από ό,τι Μόνο φαίνεται. εμένα δεν με θέλει, εμπειράζει. Αν και έχει κάποιο νόημα το τραγούδι που το άκουσα. Το οποίο είναι. Για την κοινωνία στην Ελλάδα πώς πάει, έναν περίπου. Καμία σχέση. Λίγο περίεργο, κάπου είδα ότι στέλνει το μήνυμα, δεν θέλω κάτι σημασία ιδιαίτερα. Και εγώ θέλω real estate, αλλά... Το νόημα Δεν είναι είμαι στην Ελλάδα. είναι στους στίχους τσίρους που το εννοεί. Που το εννοεί. Παρά κάθε ζωή που τραγουδάοντας και λέει μια λέξη μόνο. Σκιός, ωραία. Δεν ξέρω παρακάτω μου το άκουσα. Άκουσα το. Και Οκ. ξέρεις να το συζητήσεις. Ναι, δεν το κάνω ιδιαίτερη σημασία όμως αυτό που Άρα το δεν αναφέρα. το αναφέρεις. Επίσης έχουμε την Αντιγόνη που πιστεύω πάει καλά. Αν και στις πρόβες δεν ήταν και τόσο καλή να πούμε. Νομίζω έχασε το λίγο πας στη σκηνή που άγχος. Σήμερα είναι ο ημιτελικός που είναι Κύπρος, ο Ακύλας επέρασε. Οπότε καλή επιτυχία και να δούμε αύριο, να το συζητήσουμε από εβδομάδας ξανά με τον νικητή. Με τον νικητή. Εγώ πιστεύω ούτε Έλληνας θα είναι, ούτε Κύπριος θα είναι. Δεν ξέρω το που έτσι χαρί να μας κάνουν. Ναι. Όσο καλά και να είναι. It's not that bad, είναι καλό, ναι. Θα πω ψέματα, αλλά... Όλα εντάξει. Ναι. Μπορείς να το ακούσεις στο ράδιο. Ναι, την Αντιγόνη σίγουρα το καλοκαίρι θα είναι number one hit σε όλα τα μπαράκια, σε όλα τα clubs. Θα ακούετε παντού. Νομίζω Ήδη ακούετε. κάθε χρόνο γίνεται τούτο με το τραγούδι της Eurovision, εκτός που κάποιες εξαιρέσεις. Ναι. Έχει χρονιά που δεν ακούεται. Okay.
Σαν πέρσι το τραγούδι της Κύπρου, εγώ δεν το ήξερα. Ούτε εγώ. Αυτά. Δεν Παραπάνω χρειάζεται να πούμε πολλά, κάτι άλλο. ναι. Οκ. Θέλετε να συνεχίσουμε με κάτι πιο σοβαρό ή κάτι πιο... Να το φέρεις εσύ και εσύ κρατάς την μπάλα. Εντάξει, Γύρω θα πάμε στο- λίγο πιο μη σοβαρά. Όχι πως τα λες σοβαρά, είναι τόσο σοβαρά. Πιστεύω ότι είναι. Ναι. Και έτυχε σου ποτέ στο TikTok. Θα κρατήσεις το κινητό και να σου βγάλει life hacks και από πάνω να μιλάει ιστορία και να λέει συνήθως δράμα. Να σου πω την αλήθεια, όχι. Αλλά άλλα μέλη μες στην οικογένεια μου ακούσουν τις τσόφτες. Πονοείς κάτι. Να σου πω ότι παρατήρησα, αποβλακώνεται ο άνθρωπος πάνω, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Να σου πω γιατί. Γιατί τα life hacks παίζουν με τόσο γλύωρα, τόσο γλύωρη ροή, που ο εγκέφαλος δεν προλαβαίνει να σκεφτεί και δεν το βαρκέται. Αν και εγώ ακούω την ιστορία, αλλά από ό,τι κατάλαβα από άλλους ανθρώπους απλά θεωρούν το life hack. Νομίζω όλοι όσοι τους εύκαλε δεν κάτσαν και θεωρούσαν τον απλά δεν ακούαν την ιστορία, δεν βλέπαν το βίντεο. Όσες φορές και αν έτυχε, λόγω του ότι συμπίπτουν οι αλγόριθμοι μες στο σπίτι, έξω σας έτυχε που μπορεί να σμιχτεί ο αλγόριθμος της αρφής σας, του αρφού σας, με το δικό σας και να σας σύρει τσόφτες που θεωρούν τζίνι. Όσες φορές μου έτυχε εμένα απλά κάνουμε έναν ωραίο skip και συνεχίζω με το δικό μου το αλγόριθμο. Οκ. Επίσης σε όσους σας τα εύκαλε, πείτε μου αν ήβρατε ποτέ το part 2. Έβλεπα το πρωί, χειρονεκτικά. Το βίντεο συνήθως σε 7-8 λεπτά δεν πάει λίγο. Αμάνα μου. Πάει ώρα. Και άκουα το και σαν μεγάλη την ιστορία, like a follow for part 2. Πες μου ότι κάνεις like και follow. Κανένας δεν κάνει like και follow στο βίντεο, εκτός που κάνει περίεργους. Ναι. Δεν είμαι περίεργος. Μπαίνω στο προφίλ του να δω. Έχει που πάνω 350 άλλες ιστορίες. Αλλά part 2 που σε καμιά 350 διαφορετικές ιστορίες. Καλά ρε φίλε, είναι τόσο ενδιαφέρον Ναι. το part 2. Αν Αν και και ξέρεις στο τι πίσω σημαίνει. μέρος του μυαλού σου ξέρεις τι να γίνει, αλλά ο τρόπος που το κολλάς σου θέλεις να το Αν πεις έκαναν όλο. τα μαθημάτα του σχολείου έτσι δηλαδή, τι ήταν να γίνει. Ήταν να έχουν όλοι 20. Think about that. Ναι, να μας ακούει ο Φιδίας να ξέρει τι είναι να αλλάξει. Να αλλάξει. Να αλλάξει έτσι λαλή. Όλοι λαλούσιν τώρα, τα πάντα είναι εφικτά. Λόγω των Εντάξει, εκλογών, να μπαίνει, δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω τίποτε από πολιτικά. Ξέρω ότι όλοι μπορούν τελευταία στιγμή να κάνουν κάτι. Μιλώ για οφειλία γενικά, μιλώ και για όλους. Αλλά εντάξει, εντάξει. δεν θα πιάνω τα πολιτικά τώρα, γιατί να αρκέψω, Δεν σκαμπάζω. δεν θα τελειώσουμε. Οκ, άλλο πράγμα που όχι μπορεί, 1000% ότι το TikTok έγεμωσε AI βίντεο. Γενικά η Συμφωνείς? ζωή μας έγεμωσε AI. Μπορεί και το Instagram και οπουδήποτε, όπου μπορεί να δεις βίντεο έχει AI. Και έστω ένα βίντεο στα 10 είναι AI. Παραπάνω, 4 στα 10 βίντεο είναι AI. Ναι, έπιασαν αρκετές δουλειές. Θα το πω. Δεν σε κακό πιάνει πρωί. ακόμα, αλλά... Ναι, αλλά αν εγώ μπορώ να κάνω κάτι με το AI και εσύ για να μου κάνεις θέλεις 150 €, να κάνω το AI. Ναι, σίγουρα θα προτιμήσεις το δωρεάν. Δεν είναι ακριβώς δωρεάν, γιατί αν έχεις το απλό, δεν σου ευκάλλει σου το επιθυμητότατο. Εντάξει, που τα 7 € το μήνα να σου κάνει όσες Μπράβο, φορές θέλεις, ναι. που 23 € το μήνα να χρησιμοποιάς το χωρίς να σταματάς, ή να μου δώσεις εμένα 200 € να σου κάνω το τάδε πράγμα. Ναι, μα έχω το μήνα και εσύ Μια φορά. μια φορά που λέει όλο, Ναι. θα φτάσουμε στο αποτέλεσμα που θέλω, αλλά μπορώ να κάνω κάτι στην ανάμιση ώρα με το AI και να τον κουκουφώ και να του λαλώ, κάμε μου το έτσι, αλλάξε μου το ρορορό. Παρά σε κουκουφώ εσένα που να κάνει μια εβδομάδα να μου δώσεις το αποτέλεσμα. Και Εντάξει, σωστό. Εντάξει, βοηθά μας και εμάς το AI, είπα σε κάποια σχέδια, δεν μπορώ να πω.
Εσάς γιατί τι δουλειά κάνεις? 3D printing, αφού ξέρεις στην ομάδα γιατί Ναι, το αλλά τα έκανες. παιδιά δεν ξέρουν. Έχουμε κι άλλα βίντεο στο YouTube. Έχουμε κι άλλα. Ναι. Αλλά το Shorts. έτσι είναι το κανάλι. Ναι. Αχα, οκ. Nice. Sorry. Δεν ξέρω πολλά πράγματα. Α, οκ. Ευκήκαμε εκτός θέματος, τέλος πάντων. Ναι, για το AI είπε. Ναι, τα βίντεο γεμάτο, όπως είπαμε, 4 στα 10 περίπου. Ναι. Είναι ερευνά δικό μου ποσοστό. Αλλά εύκαλε σου ποτέ AI φρούτα, νομίζω σε όλους εύκαλε. Μου έφκαλε. Αλλά είδα που σου έφκαλε εσένα. Το TikTok σου χαλασμένο. Όχι, το TikTok μου είναι σωστά προγραμματισμένο για τα δικά μου ενδιαφέροντα. Όχι. Φροντίζω καθημερινά να το συσταρίζω, να το διατηρώ με έτσι τρόπο ώστε να μην ξεφευκεί από τα δικά μου όρια. Μα Αν και δεν τρώω πολλή ώρα στο TikTok, αν κάτσω ένα μισάωρο την ημέρα και άλλο 20 λεπτά το πρωί μόλις ξυπνήσω. Κι άλλο 20 λεπτά διάμεσα. Και δεν διάμεσα, δουλεύω 8 ώρες την ημέρα, μέχρι στο σπίτι να μερέψω, κάνω μπάνιο, να πει την ημέρα. Δεχτώ. Ευχαριστώ. Αλλά δούμε και τα αλήθεια. Εντάξει, τέλος Ενώ από εδώ πάντων. ο φίλος σας είναι η ζωή του. Δυστυχώς. Είναι σου μου το TikTok. Ναι, αλλά είσαι... Τούτο που έλαλε πριν, θωρεί ιστορίες, έχω τρίχα μέσα στο στόμα μου. Και μαγκώνει έτσι. Και θωρεί και καταλαβεί πόσο γρήγορα περνάει η ώρα, πόσο καλό χρόνο χάνουμε, τη δημιουργικότητα του σκοτώνει την. Όπως... Ναι, τέλος πάντων, ξεφύγαμε από το θέμα μας όμως. Όμως το TikTok Να AI λεπτό, κάνεις φρούτα. εκπομπή στην τηλεόραση και ξεφύγαμε να σε φάει ο χρονός. Ναι. Θέλει να γίνεις παρουσιαστής της τηλεόρασης, δεν ξέρω πώς λέγεται. Και γιατί όχι, θα μας ακούει ο Αλφα, συμβόλαιο, τηλέφωνο στο Instagram. Και τι θα παρουσιάζεις εσείς τώρα? Στο με αγάπη Χριστιάνα, χορηγία. Αντιχριστιανά Αστιεύκω. Αντιχριστιανά Χριστάκης. Ναι, με αγάπη Χριστάκης. Ο καθένας κάνει ράδιο και κάνει και εκπομπές, εγώ ποιος είμαι να μην κάνω. Ο Χρήστος. Γι' αυτό δεν τα κάνω. Να κάνεις. Ναι, το TikTok έγραψε AI φρούτα, τα οποία δεν ξέρω ποιος τα σκέφτηκε, αλλά όποιος τα σκέφτηκε γίνει Μπράβο και του. εκατομμυριούχος. Ναι. Έδωσε έτσι πράγμα. Και πάντα η ίδια ιστορία. Η μπανάνα γαμάτο βαζάνι. Τι λαλείστε. Αφού έτσι είναι. Και κάνουμε μωρό και επειδή η μπανάνα με το κεράζει, τι με κόφτει εμένα, τι κάνει το σαπημένο το φρούτο Δηλαδή, με τη ζωή μου. Και κλέφει λεφτά το βαζάνι για να εκδικηθεί και πιάνει τον η αστυνομία, μετά φκένει. δηλαδή θέλω να πεις τώρα ότι καθένας θεωρεί στη φρουταρία. Το τι κάνει η φρουταρία τη νύχτα, δηλαδή άμα κλείνουν τα φώτα και οι πόρτες ξεγίζονται να ρεύκει μπανάνα με κεράζει και Να έχουν και πολυτελές σπίτια, κρατούν συνέχεια Φερράρι, Μα πού έτσι είναι ούλα. Θα γίνω και εγώ φρούτο να πιώνει. Αν είσαι φρούτο, τι φρούτο θα ήσουν. Δεν θα ήμουν φρούτο, να ήμουν λαχανικό. Ναι, λαχανικό. Αγκουράκι. Γιατί. Γιατί είναι όλα πράσινα, θα συνδυαστώ και εγώ. Να σου πω εγώ να μπορώ να σου πω. Πέμ. Ήταν να πω κάτι πολλά πιο κακό, αλλά επειδή είσαι αχλάδι. Αχλάδι γιατί. Δεν μπορώ να πω τώρα. Εντάξει, ας μην το συζητήσουμε. Τέλος πάντων. Σας παρακαλώ, σταματάτε να τα προωθάτε και τα AI φρούτα. Δεν υπάρχει λόγος, έχει ο κοινός που τα βάλει ή οποιοςδήποτε τα βάλει. Πληρώνει και ad για να τα βγάλει παραπάνω. Σας παρακαλώ, μην τους κάνετε like να σταματήσετε το πράγμα. Μα συγγνώμη, να μας συνεχίσεις και θεωρείς ότι ευκαλεί το αργόνι. Δεν τα βλέπω, είδα τα μια φορά, αλλά βγάλει μου συνέχεια. Σημαίνει ότι θεωρείς παρόμοιες τσόφτες. Για αυτό, είναι ιστορίες και είναι ζευτές. Άλλο πράγμα που βγάλει το TikTok συνέχεια. Κάποιους άκυρους που έχουν 3 followers, ας πούμε. Ναι. Νομίζω έτυχε σου σε σένα γιατί είδα Αν το. μου πεις να σου πω.
απλά βάλουν φωτογραφία. Ναι. Στα selfie, τάκ, Ναι. με το αυτοκίνητο τους. Το οποίο ήταν Toyota Corolla τουμπαρισμένο με καλοτόπους. Ναι. Και πληρώνουν ad για να μου το βγάλει εμένα να το δω. Για ποιο λόγο. Για τον οποίο λόγο θέλεις εσύ τώρα να κάνεις podcast. Μα εγώ παράγω κάτι, κάνω κάτι διαδραστικό, όχι διαδραστικό. Προσφέρω κάτι στον κόσμο, δείχνω κάτι, μιλώ. Εικονική διασκέδαση. Ναι, πες το έτσι. Έτσι βγάλω φωτογραφία. Το παλιό σκοτά. Το χταρμένο που θέλει πογιάτισμα. Το οποίο είναι τουμπάρα και πριν και 7 εβδομάδες. Να σας τουμπάρασε. Ναι, τουμπάρα μας. Ήμασταν μαζί μέσα. Ναι. Να Δεν σας πω ένα τελειώσα. πράγμα. Ο Χρήστος το... Συγγνώμη, ο Χρήστος το 2020 πόσο χρόνο ήσουν. 15, Ο 20, όχι ρε. 21 με 15, ναι. Τον καιρό που πήγαινε σχολείο, τι έκαμε. Ευκάλε κάτι ψωνισμένες φωτογραφίες και έβαλε τις post στο Instagram. Ναι, αλλά... Seeking for attention. Ναι, αλλά... So, έρχεσαι και ρωτάς Δεν είναι το με. πρόβλημα μου να βγάλουν τις φωτογραφίες, να τις βγάλουν, αλλά γιατί να πληρώσεις ad. Επειδή είμαστε ρε κουμπάρε. Τι να δω, τι να δω. Και τίποτε, κάνουν το για τα views, είναι για να δεις εσύ, για να δουν γίνει κάτι αριθμούς που θέλουν να δουν. Για το εγωισμό τους. Ναι, ή γιατί έτσι θέλουν. Δεν είναι πάντα ο εγωισμός, είναι τούτον σκεφτήκαν, τούτον έκαναν. Δεχτώ. Αλλά... Αλλά τι, διαφωνώ απόλυτα με τη λογική. πέ μου εσύ, απάντα εσύ στο ερώτημά σου. Δεν ξέρω, θεωρώ ότι είναι λάθος. Δεν θα το έκανα να πληρώσω άδεια να με δει κάποιος σαν να προσφέρω κάτι. Να κάνω μια διαφήμιση για τα προϊόντα που πουλώ εγώ στον κόσμο. Ναι, να πληρώσω ad, γιατί είναι διαφήμιση. Θέλω να το δει κόσμος για να πιάω εγώ κάποιον κοινό και κάποιους πελάτες. Ή αν έχει κάποιον που ψάχνει τις υπηρεσίες που προσφέρω, να με γυρέψει. Εντάξει, οκ, αλλά ναι. Είναι εύκολο απλά φωτογραφία 2-10 ευρώ το TikTok διαφήμιση με 20 μέρες. Καλά μπορεί να θέλει να Είναι το 10 δω. ευρώ. Μπορεί ρε κουμπάρε να τον εμπλόκαρε η πρώην του, η Πάλι πρώην θα του. το βγάλει. Ναι, αλλά μπορεί να βγάλει του παρέα του δίπλα του. Αλλά πάλι, για ποιον λόγο να ασχοληθείς. Έχει Τόσο πολύ συγγνώμη. κόσμο. Έχει πολύ κόσμο που ασχολείται, τι εννοείς. Εντάξει, θα το συζητήσω άλλο, αλλά θεωρώ ότι είναι λάθος. Συμφωνείς? Και ποιος εσύ να πεις τι είναι λάθος και τι είναι σωστό. Για μένα είναι λάθος, ρωτώ σε και για σένα τι είναι σωστό ή λάθος. Είμαι. Για μένα ούτε σωστό είναι ούτε λάθος είναι. Ό,τι. Sorry. Τον πίνακα δεν σπάσαμε να βάλουμε. Ό,τι θέλει καμία άλλος ρε κουμπάρε, φτάνει να μες στα πλαίσια του σεβασμού Εντάξει, του εαυτού του. δεχτώ. Ενώ τώρα μου βάλει κάτι φωτογραφίες, οι οποίες δεν ανήκουν ούτε μες στο Instagram, ούτε μες στο Facebook, ούτε μες στα social media που έχουν access και μωρά. Τσάμε. Α, σε τούτο. Οκ. Αλλά υπάρχουν φωτογραφίες και φωτογραφίες. Και έβασα- Να μπαίνουν τσάμε που πρέπει. Εθιάβασα το πρωί ένα άρθρο για τα social media στην Κύπρο ότι σκέφτονται, δεν ξέρω αν θα το κάνουν ή για να μπορείς να μπεις στο Facebook ή οπουδήποτε πρέπει να δείχνεις ταυτότητα ότι είσαι πάνω το 15 πλέον. Εθιάβασα το Και πώς πρωί. μια φορά να το δείχνεις. Είναι να Και αν βάλεις κάνω εγώ account και πουλώ τα έτσι, πρόβλημα της κυβέρνησης. άρα Όχι δικό μου. Νομίζω για κάποιους λόγους που... όπως έκαναμε με τα κινητά που πρέπει να δείχνεις ταυτότητα για να πιάσεις αριθμό. Και τώρα πιάνουμε Πακιστανί, πιάνουμε δεν ξέρω και εγώ τι, που κυπριακό αριθμό. Και παίζει που είναι το εκφωνητής να μου σκατά είναι. Ναι. Ότι πιάνουμε τηλέφωνο από το PayPal και έχει τόσα λεφτά μέσα. Εντάξει, πες και εγώ PayPal δεν άνοιξα ποτέ στη ζωή μου. Και ούτε πρόκειται να.
Και αν είσαι που Revolut πριν κάνεις Revolut, θυμάσαι. Αν ναι, και αν είμαι και πει Revolut χωρίς να έχω Revolut. Οκ. Άλλο έναν άρθρο που έφτιαβασα σήμερα. Ναι. Εγώ νομίζω όλοι ακούσα για το Hantavirus, δεν που είναι που έρχεται από ένα πλοίο και έχει κρούσματα και πεθάνε και άνθρωποι ή το οτιδήποτε γίνει και παίζει τον ιό. Λίγα πράγματα, αλλά ναι. Έφτιαβασα ένα άρθρο σήμερα ότι ένα πράγμα που νομίζω όλος ο κόσμος έστω μια φορά κάθε τόσο πίνει που τον σκοτώνει. Το είναι σαν το αντίδοτο. Μπορείς να μου πεις τι είναι? Όχι, δεν μπορώ να σου πω τι είναι, κύριε Χρήστο. Με βάζει σε πάρα πολύ δύσκολη θέση να σκεφτώ κάτι. Νιώθω πολύ. Βάλες με στη γωνία και με γεδέρνεις, να πω κάτι λάθος. Δεν θα πεις κάτι λάθος. Όχι. Κάτω. Πάμε να μην είσαι δεν θα πέσει κάτω. Πέμας εσύ ρε κομμάρα που θυκιάβασες να μιλήσω τα... Πες μου τι πιστεύεις ότι είναι. Το ποτό γιατί σκοτώνει 99,999% των βακτηρίων, μικροβίων κτλ. Ναι, αλλά όχι οποιοδήποτε ποτό. Όχι, να σκεφτώ το αγαπημένο του, το Jägermeister. Όχι, λογικά από έτσι γύρω και σκοτώνει τον άνθρωπο. Αλλά... Ζιβανία! Όχι, κόβεται είναι τόσο traditional. Έγραφε ότι σκοτώνει τον μπύρα. Οπότε, αν μας ευκάλουν εμβόλια και για τούτο, να ξέρετε, δεν το κάμετε. Πίνετε μπύρα. Κάμετε συμφωνία με την Κάσπερ και την ΚΕΟ. Θα πίνουμε όλοι μπύρες που πρωί στη νύχτα για να μην κολλήσουμε το Hantavirus. Νομίζω στην Κύπρο δηλαδή κοντεύκει του τόσο γιος με τίποτε. Αποκλείεται. Τι αποκλείεται. Δεν έχει chance να κοντέψει. Ναι, το... Ειδικά που δάκω τσιροχόρκα. Ειδικά τώρα που τα τραπέζια ως στρατού θυμούμε που πήγαμε μέσα. Με τα τραπέζια μπήρες στο τέλος. Απλά για να βγάλουμε και τη φωτογραφία. Ενώ τώρα υπάρχει AI και πίνεις μια θκιο βάλιστες πας στο τραπέζι, λαλείς τους κάμε μου δεν multiply πας στο τραπέζι να φέρουν. Δεν είναι κουβέντα. Όχι σαν εσείς που πίνατε, γίνε κόλος τούτος, τραβούσαν τον και τρίβαν τα πόθηκια του έτσι. Να σας δείξω βίντεο, έτσι θα με αφήκει, αλλά εγώ που τα είδα Εγώ πραγματικά. έτσι θα θέλω άλλο το. Αν θέλεις βάρτ, θέλετε πέτε του. Άλλο ένα πράγμα που θέλω να συζητήσουμε είναι οι ηλικιωμένοι οδηγοί στην Κύπρο. Είπα το ευγενικά γιατί ξέρεις τη γνώμη μου για τους ηλικιωμένους οδηγούς Να στην σου Κύπρο. πω, σκέφτομαι ότι δεν έχει κανένα να τους πάρει που ποτέ. Πρώτο, σύμφωνο, δεν πρέπει να οδηγούν μια ηλικία και μετά αφού τον ελεγχτούν ότι δεν μπορούσαν. Ναι. Γιατί έχει ανθρώπους που μπορούν ρε Αλλά κουμπάρε. θέλω λίγο, δεν θα κάνω να προσθέσω κάτι. Δεν τους ελέγχουν. Πάντια με υπογράφουν, δίνουν τους ξανά άδεια και είναι εντάξει. Θυμάσαι στη Λευκοσία τις προάλλες. Έμπαινες, ήταν δίπλα σου και έρχεται έτσι. Αν είχε το αυτοκίνητο μπροστά σου, να μας τη φυτέψει. Ρε παιδιά, να μην να σας πω τώρα. Εγώ ξέρω, είμαι μες στον δρόμο σχεδόν συνέχεια, λόγω κάνω μεγάλες αποστάσεις. Έχει πολλούς. Να δω και η κυβέρνηση κάτι. Τι να το ζώγει, πώς να μετακινηθούν. Κάρτα δωρεάν του λεωφορείου να πάνε και να έρχονται αφού ή σκουτεράκια, πας σε ποδηλατόδρομο. Χειρότερα, γιατί στην Κύπρο δεν έχουμε ποδηλατόδρομο. Να κάνουν. Να κάνουν. Τόσα και τόσα τρώνε και κάνουν, γιατί δεν κάνουν ένα ποδηλατόδρομο για τους παππούες να κρατούν το σκουτεράκι, όχι σκουτεράκι. Γιατί ο παππούς ο Κυπρέος σίγαμε και σκουτεράκια. Δεν βαστάει δίπλο καμπινιά από καιρόν το αξιουξού. Να τους πιάνουν οδηγούς. Κυβερνητικοί οδηγοί, ανοίξαμε και θέσεις για κυβερνητικούς, που μπορεί να πάει ο καθένας που έχει θέματα οικονομικά. Αγαμούλο μόνο για ηλικιωμένους. Κρίμα ο οδηγός. Γιατί είναι μπούσι. Σκέφτου να έχεις 30.000 πίσω σου να συζητούν, να κουτσομπολεύουν όλη την επαρχία. Ένα λεπτό, Ένα τελειώσα. Σκέφτου να είσαι παραπάνω από τον πρόεδρο, να ξέρεις τα μυστικά του υπόκοσμου. Σήμερα με οδηγό, θα σε αφήκω να πεις, γιατί κόψας. Έκοψες με και ξέχασα με οδηγό. Εντάξει θα το πω. Δυο φορές στον ίδιο τόπο, ο ίδιος παππούς. Η γιαγιά που ήταν. Όχι, που σε πήρα δουλειά Ναι. και έφευκα και που ήρθαν ο ίδιος παππούς, το ίδιο αυτοκίνητο, στον ίδιο τόπο
έκαμε μου ακριβώς το ίδιο πράγμα που σου έτυχε εσένα, πιέρνε ρέρκε του. Και εγώ, ξέρεις τα νεύρα μου την ώρα που οδηγώ. Δυστυχώς είμαι πολλά νευρικός τύπος, δεν μου αρέσκουν τούτοι άνθρωποι μες στον δρόμο. Έφυγε που μια κακή λέξη, δεν θα την πούμε. Αλλά νομίζω καταλάβανε πώς τον αποκάλεσα. Πι παππού, δεν θα το πω στα κυπριακά. Πι παππού, μπιπ παππού ή πι παππού. Πιπ γέρο. Οκ. Παιδιά, δεν έχουν ποιος να τους πάρει, που να τους φέρει. Έχει άλλους που παλεύκουν τα κοπελούθηκια του να τους πιάνουν το αυτοκίνητο και δεν τα καταφέρνουν. Ήμασταν τις προάλλες και κατεβαίναμε που το... Φκέναμε όσο φκέναμε από έναν αυτοκινητοδρόμο και θεωρούσαμε έναν με έναν αυτοκίνητο πίσω που έναν τράχτορ. Και να έχει τέσσερα του και να είναι... Από προσπάθα να σταματήσει. Ναι, αντίθετες λόριδας κατεύθυνση. Μια πιένε κάτω και άλλη πάνω. Και να πιένει στη δίπλα. Και να πιένουν μαζί. Και να μην μου κάνει το τώρα. Εμάσχε του να θυμώσει του τζίρι του, να κατεβεί από τράχτορ, να το ξαπολύσει για με. Γιατί εβάσταν το τράχτορ και έκαμε του κόσμου την κίνηση. Ο άνθρωπος ο οποίος ήταν σε μεγάλη ηλικία. Εγώ πιστεύω ήταν οκ. Απλά ξέρετε, απλά και τα έπρεπε παιδιά να οδηγά έχουν το έννοια. τράχτο. Απλά έπρεπε να οδηγά το τράχτο. Ή τουλάχιστον να ήταν με κάποιον. Ή να το οδηγά στον δρόμο. Γιατί αν το οδηγά στο χωράφι, Είναι για στο την χωράφι, ευχαρίστηση και τη χαρά, βεβαίως να το κάνω. Okay. Φτάνει να με φέρνεις εκείνη την άλλους... Θα προχωρήσουμε... Να μου πεις κάτι σε μπαταρίες κάμερας. Ναι. Συγγνώμη για το απότομο κόψιμο, δεν κάτι σε μπαταρία της κάμερας. Λόγω του ότι ο Χρήστος εξέχασε να τη βάλει να φορτιστεί και πρέπει να περιμένω εγώ. Ενώ είμαι 20 λεπτά περίμενες. κουρασμένη. Λίγο. Όσο πατάω ελέφαντας. Αλλά δεν πειράζει. Θα το κάνουμε. Να προχωρήσουμε. Να δούμε ένα βίντεο που είδα σήμερα, παίζαν κάτι στην αντίληψή μου πολλά τρεντ, είναι σήμερα που το είδα, αλλά ευκάλλει μου το συχνά, ευκάλλει μου και σήμερα, το οποίο είναι τούτο το πράγμα. Θυμίζει μου τις σοκολάτες στο πορτοκάλι που όταν τα ανοίσαν Ναι, κατάλαβα. pieces. Δεν ξέρω γιατί είναι trendy. Ναι. Πιστεύω είναι μια μαλακία. Αλλά Είναι- ποιος είμαι εγώ να μην το κάνω. Να το δω. Δάμε. Ναι, να το δεις, όχι το μικρόφωνο. Εντάξει, να το να το βαστάς είναι ωραίο. Γιατί μπορείς να παίξεις μαζί του. Έχει ληστρά από τα σέρκα σου βασικά. Και γίνεται άλλο σχήμα. Πώς να το πω. Κάνει μια dissolve. μπάλα κανονικά. Πώς να το κρατήσω σε εσάς να είσαι ένα σωστό. Έτσι. Είναι μια μπάλα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Ενώ αν το έχω στο χέρι μου, διαλύεται. Αλλά ποτέ εν σπάσει, δεν ξέρω να το Είναι ενωμένο τέλος πάντων, είναι σαν puzzle. Πάρ' το. Δεν είναι και ως puzzle, έφαγε 5 ώρες να γίνει το πράγμα σχεδόν. Τούτο είναι το gadget της ημέρας. Όχι, Όχι. τον gadget της ημέρας πιο μετά. Πιο Προχωρούμε σε άλλα δύο βίντεο που είδα και θεώρησα ενδιαφέρον να συζητήσουμε. Το πρωί στη Βοστόνη βρέθηκε ένας άνθρωπος δίπλα από το Harvard Ναι. με πολυβόλο όπλο και απλά έπαιζε. Πουλιά. Απλά πυροβόλα ένα αυτοκίνητο μες στον δρόμο. Δείτε.
Harvard, εμποτούν το... Αμερική, το Harvard. Εν πανεπιστήμιο, το καλύτερο στον Ναι, κόσμο. ναι, στο Harvard. Κοντά στο Harvard στη Βοστόνη. Και απλά πυροβόλα. Φυσικά. Το πράγμα είναι στο YouTube. Ναι, δεν φαίνεται κάτι. Συλλάβαν τον, αλλά με ποια λογική. Και είπε ο ίδιος δεν έχει λόγο. Επέλανε ο κόσμος. Δεν εννοώ το ότι επέλανε ο κόσμος. Το θέμα είναι ότι υπάρχει αρκετή ελευθερία πλέον. Πάντα έχει στην Αμερική. Οκ. Οι νόμοι τους, οι συνέπειες τους. Ναι, πρόβλημα δικό του. Μπράβο. Δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να πω. Με ενδιαφέρει το τι κάνουν στις άλλες χώρες. Τέλος πάντων. Προχωρήσουμε Αυτή τη δηλαδή. στιγμή. Να προχωρήσω. Το τελευταίο βίντεο σήμερα είναι λίγο αστείο προς πελάρα. Κάποιοι μπορεί να με πούν, μπορεί να φάμε cancel, όχι νομίζω, αλλά είναι αστείο. Θα μου γραφεί από πάνω. Little Pro holding on for dear life. Η αλήθεια, και να αρκετά για τη ζωή του, ο Πιτσής ανοίξαν οι τέροντες του, έγινε και ο κύριος που τους Fantastic Four που είναι όπως το λάστιχο, άλλη γυναίκα, sorry. Πώς το Ελάστικο. Λούφι είναι άλλος Α, ο Λούφι. Μάνκι ντε Λούφι. Έγινε και ο Λούφι για να πιάσει. Σκέφτομαι να πάει με τι χιλιόμετρα, ποια χιλιόμετρα που είναι να πάει. Έμοιανε χιλιόμετρα το πράγμα. Και να έτσι έμοιανε. Αλλά εν τω μεταξύ, σωστά στις μοτόρας. Δεν καταλάβω έτσι πράγματα. Κάτσα χαμέ, πρέπει να τριφέ το τροχός πας στο φτερό. Ο καημένος ο Μιτσής είναι έτσι. Τα σέρκα του πρέπει να είναι πιο μακριά από τον πίνακα. Ασí, yo no sirvo jamás. Εσύ ωραία καμές είναι αγιώνες πάντες. Πολλά όμορφα να μην είδαμε. Πουλόταν παιδιά 5.000 όποιος το θέλει. Α, και έτσι είναι. Free μεταφορικά. Αλλά αν το θέλεις τόσο πολύ, 1.500. Και με 100 ευρώ εντάξει. Αλλά πρέπει να αγοράσεις και κάτι που δαμέ αξία 1.000 ευρώ. Όχι παιδιά, θέλω και τα λεφτά, θέλω να κάνω πράγματα στη ζωή μου, δουλεύω, φύρνουμε, αν θα πουλήσω κάτι, να το πουλήσω και να πουλιέται καλά. Θα ξανακάμω έτσι πράγμα, θα ξαναδείτε έτσι πράγμα. Έχει πολλή λεπτομέρεια όπως βλέπετε. Έχει δάμε μια αφηρημένη τέχνη. Μιλούμε κάτι ερασιτεχνικό. Ερασιτεχνικό είναι εκείνο το οποίο έχει λεπτομέρεια. Ερασιτέχνης είσαι εσύ που έχεις στοιχείο ζωγράφου. Τα χατούτων είναι Λεπτομερές. λεπτομερές, κοντά στο αληθινό. Τούτον είναι αφηρημένο. Και το πράγμα απλά θέλω να το κάνω για να κάνω. Φαίνεται γέφυρα, δεν είναι γέφυρα. Αλλά ταιριάζει με το όλο vibe. Αφού θα με καλέσει έναν ο Αλφα και να μου δω και εκπομπή με συμβόλαιο, θα την έχουμε στην εκπομπή μας να μας κάνει έναν πίνακα κάθε εκπομπή και θα τον πουλάω σταθμός. Θα πιάνεις 70% κομίσιο και θα πληρώνεσαι και κανονικά από σταθμό. Συμβόλαιο! Εμένα ναι ρώτησες με. Σταμάτα να βγάλεις λεφτά και εσύ. Όλα για τα λεφτά σε αυτήν τη ζωή. Θα προχωρήσουμε στο πριν της εβδομάδας. Ναι! Σε έτοιμη για τούτο που να δεις. Ναι. Πόσο έτοιμη είσαι. Εσύ πόσο έτοιμος είσαι. Καθόλου. Είμαστε και interactive. Όσον έτοιμος είμαι και όσον έτοιμη είμαι και εγώ. Γιατί μαύρη η φανέλα δεν φαίνεται κάτι. Φαίνεται πάνω. Είναι όπως κάθεται η χιονάτη σε εκείνη μια φωτογραφία. Η χιονάτη είναι η γάτα μας, η μια από τις τρεις. Βασικά είναι μια γατούλα.
η οποία είναι μια γατούλα, οποιαδήποτε γατούλα. Το σχέδιο δεν είναι δικό μου, ήβρα το, απλά άρεσε μου πολλά. Να δείξω του κόσμου τι κάνει. Νιάου. Εκτός που νιάου δεν κάνει. Λοιπόν, είσαι σπίτι και θέλεις, παρακαλώ το κινητό μου, θέλεις να δεις κάτι και είσαι πας σε έναν τραπέζι καλή ώρα σαν τούτο και θέλεις να το κρατήσεις ρε κουμπάρε, θέλεις να το αφήσεις κάπου το κινητό. Θα φάεις το φαΐ σου. Θα φάει, στο φαΐ νομίζω εντάξει, αλλά ας μην το συζητήσω. Τέλος πάντων. Είναι ωραίο ρε φίλε, έτσι να πιαστείς όλα, και έτσι όπως εκαταντήσαν η νεολαία τώρα, να δυσκολεύκονται νομίζω. Τέλος πάντων, είσαι στο τραπέζι, με το κέρατο που πέφτει μου πάλι. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Έρχεται ο γατούλης δαμέ, cute cat. Ο Kit Kat. Όχι Kit Kat. Cute cat. Έρχεσαι, βάλεις το, πες κάθομαι από την πλευρά σου. Βάλεις το κινητό σου για μí. Κράησου το κύριος, θα φάεις το φαΐ σου να δεις και το βίντεο σου. Έκαμε και ένα 360. Έκαμε ένα 360. Και αν έχει κανένα απέναντι σου που το θέλεις, γυρίζει του και ράσει κι αλλός. Μπορεί να φορτιστεί και έτσι, basically να το έχεις φορτιστεί. Ναι, μπορεί να έχεις σε φορτιστεί. Πλά σκέφτηκα κάτι που να το επιχειρήσω, τώρα που εσύ να φέρεις φορτιστή. Θα το χρησιμοποιήσω το σχέδιο, το πιο δικό μου σχέδιο να κάνω. Ένας γάτος, έτσι πάλι, και θα κάνει ένα κουρέλι, τέλος πάντων, το μαλλί, που τους αρέσει και να παίζουν. Να το κρατήδαμε, αλλά εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο βολεύει το Samsung users ή άλλο Android κινητό. Ναι. Νομίζω έχουν να το κάνουμε compatible. Το iPhone ξέρετε έχει το στρογγυλό το wireless charger. Δεν το έχω δει. Ένα λεπτό, γιατί τα Samsung δεν έχουν wireless charger. Δεν ξέρω πως μοιάζει, αν είναι στρογγυλό ή τετράγωνο. Δεν έχω Samsung. Έχεις εσύ αλλά δεν έχεις wireless charger. Ναι, εντάξει. Τέλος πάντων, έτσι που χρησιμοποιούν. Το κουρέλι θα έχει τρύπα, το οποίο θα περνά το σύρμα και θα έρχεται στο μπρίζα. Και το κινητό, εξηθική μου εμένα έχει το θα μπαίνει έτσι και θα κολλά και θα φορτίζει τα σύρματα και θα είναι φορτιστής σου για τη νύχτα. Μπορεί να πέφτεις να κοιμάσαι. What do you think? I think ότι το κινητό μπορεί να κάτσει στεκόντας πας στο κάτω. Μπορεί. Μπορεί. Να σου πει ο Ακύλας, φέρτο. Επίσης, Εγώ θεωρώ τόσο καιρό είναι τα κουζούθηκια και αρέσκω μου. τι να κάνουμε τα πρόχειρα, δεν τα διαφημίσαμε αρκετά. Ευκαιρία να τα διαφημίσουμε. Το πριν της εβδομάδας θα έρθει δαμέ, αρέσκει μου. Θα τα φέρω κάτω. Όχι κάτω χαμέ, τα φέρω. Κουζούθκια γλαστρούες κυρίες και κύριοι. Δεν έχω κάτι να βάλω μέσα τώρα. Είχες βασιλικό και δεν τον εφητέψες μέσα. Δεν το σκέφτηκα, τα φύτεψα τώρα αλλού. Εντάξει, πολλά... Τούτα είναι σετ. Κι εγώ είμαι μαζί μου σετ. Εσύ έπρεπε να είμαι αγκουράκι. Που είπαμε πριν. Wow. Πολλά σμουφακολός του. Ναι, ήταν το bed του printer. Δεν ήξερα. Ακολουθήστε μας στο TikTok Printed Masterpiece CY για tips για 3D printing και πώς λειτουργούμε Η μέσα στο κανάτα αυτή κατάστημα. που βάζεις νερό. Σετ γλαστρούλες Με έναν αρχαία κάτω. Ελλάδα το όνομα. Θα τα βρείτε στο Instagram και στο website μας, το οποίο έχει link στο Instagram. Ξέρεις τι άλλο άρεσκε μου που κρατάω κινητό? Ποιο? Η σαύρα σου. Πιάμε τα phone stands, πάμε. Ας το δείξουμε και εσύ. Ναι. Σηκώς την πάνω. Παναγία μου να τα σπάσει. Παιδιά, δεν έχει πιο ηλίθιο μπρά. Και πιο χαρούμενο. Όπας. Σαύρα που αξίασα το όνομα, που τέλος πάντων που μια ταινία
με ζώα. Και ναι, μπορείς να σου κρατά το κινητό η Σάβρα. Και να χαμογελά ταυτόχρονα. Ναι, σε να πατά το κουμπί να λέει Λίζαρτ. Και στο έτσι. Anyways, τώρα δεν ξέρω γιατί κάνουμε διαφήμιση. Ναι, πρέπει. Ναι. Τέλος πάντων, κερδίζουμε χρόνο. Ναι. Επόμενο μάστρε. Α, για φέρε αυτό το πράγμα να δω. Αφού δείξαμε αρκετά πράγματα, θα δείξουμε το αγαπημένο μου που ό,τι και να είναι αρέσκει μου. Το πιο, είναι κάτι wow, αλλά αρέσκει μου να το αρέσκει μου εμένα, δεν ξέρω, και πάω στα κλειθιά μου να το αλλά έχω ένα σωρό πράγματα. Τα πιο ωραία πράγματα που μπορείς να τυπώσεις. Ζωάκια που ταράσουν. Satisfying, είναι ωραία. Σάβρα. Αλλά ο Χρήστος έκαμε το πιο όμορφο. Γιατί το μωρό σου να μένει παίζει πας στο ψυγείο. Έβαλε του μαγνήτη και κολλά πας στο ψυγείο έτσι. Και παίζεις και κολλά παίζεις. Το μωρό σου να παίξεις, εσύ θα παίξεις. Αλλά το μωρό σου να παίξεις. Ή ασφαρέσκουν τα ζώα, πιάνεις το για μαγνήτη. Ναι. Βάλεις τις σημείωσεις σου πας στο ψυγείο. Το πράγμα να που είναι κορκουτάς. Γκέκο. Γκέκο. Είχα κάτι παρόμοιο κατοικίδιο πριν 4 χρόνια. Είμαστε αυτονήσει ο γκέκο σου. Λοιπόν, νομίζω φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής σήμερα. Ναι, χτύπησε μου και εμένα η κούραση έτσι. Να σας ζούμε στο επόμενο, λογικά από εβδομάδας, με νέα πράγματα να συζητήσουμε που μπορεί να γίνουν. Ή μπορεί και να μην δείτε ποτέ αυτό το podcast και να είναι το πρώτο μας testing. Who Όχι, θα το knows. δείτε. Να κόψει πολλά πράγματα από μέσα. Να κόψω εκείνο που λέει τις πεζίνες. Ένα σωρό.